Վերջը помощь посылала несколько. Կամ բուսաֆորաս ստիլան βοήθεια, πολλά ευχαριστούμε. Երեքանի մաս տրակտոր, երեքանի մաս մաշինան, η mașina μας πολλά κιουμέγευτα, вообще αλεύρε φαεμάτε, συνάγδερα νουλέ εκείνο περεμπρός κανεφτάει. No το τρακτορ σημείνα να πάνε χτύπες, είναι πέμναμε χωρίς τρακτορ. Η ιδέα του χωριού δύσκολα πεθαίνει. Μένουν τα χαλάσματα των σπιτιών, το ελληνικό νεκροταφείο, τελευταίοι Ρωμνοί. Στο Στεπανακέρτη εμείς, στα 93 της χρονιάς ήρθαμε εδώ, καμένα χαλαγμένα σπίτια ήταν. Εγώ πολλά άσχημα επεκάτω ήτενον, απάνιν πολλά άσχημα επέρατω, ετώντος ήρθατε στο σπίτι χώμα χτισμένο. Καινούρια τα έχτιγανα τα πά. Είχαν μπρούδες έχτισανα, έγκανε ματεριάλα παδά, ασύ τουρκάντας και έχτισανα τα. Ψε, ούλε έκαγαν, έναν πακεπέμνιν. Όποιον ελέψτο απαν κρίσιαν είσαι εκείνο καινούρια έχτιεν, ο σπιτκέτον, έναν φωλέαν πακέτον κοσαράς, ούλα χαμένα ήταν. Άντε, έλατε. Μας δέχεται με μεγάλη φιλοξενία. Θα είμαστε μαζί μέχρι το τέλος της επίσκεψής μας. Η ηρωίδα μας, η ηρωίδα του χωριού. Απόψε και μόνο Ρωμανίδα, η μασίνα ντοσίδα, η καρδία με θέλησε να σπάνει. Παβούει από το δόντονε τα παιδιά μdόνταν και η μασίνα έρθε. Όλο τον πόλεμο τον πέρασε εδώ και τώρα στα 80 της είναι πρώτη στην ανασυγκρότηση. Εγώ ράσα ξύλα. Ο γαμπρόμ πολλά έφερνε, ο φέτος ο γαμπρόμ το κεφάλνα ταραγμένων ετών, εγώ αγοράσα τα ξύλα, τέας μπορδαν στο βαγμένα. Κάψαν γραμμάνε, καλάτσεψαν με το τηλεφών πολλά ασκεμόν εντόμνες, γιατί κοινό εμείς στη Γαλήνη πολλά εγάπαναμε. Η χωρέτ ούλ με έναν τάλο πολλά ήταν καλά, εμείς παωτίνος ασκεμόν πράγμα να ακούγομαι, γιατί μας πολλά τσατίνινεται. Απρόμα στη Γαλήνη εκαλάτσεβα και έλεγα όλοι οι Γαλήνη λένε εγώ τα νευρόφυλλα πολλά καμάτιζω, εσύ πα καμάτσω, νευρόφυλλα. Ας μην και απομένουμε έχουμε, φαεμάτε ούλα είναι δε. Αυτό πίασα, γιατί σας ασπάζω να τρώτε και να πας η Ελλάδα λες. Επόρεσαν εκείνο επίκαν. Τρανόν πράγμα και πόρεσαν να φτάρνε. Πλουμιστέσα, μεταγένε, πλουμιστών. Έμορφεσα. Θέματα καλά τα πουλία τώρα ήρθανε ας η Ελλάδα. Está το μαχαιρασφαίρο σπαζά του κάτι. Δεν το ξεχωρίο να έτσι σπάσνε, ας παυτουτέσνε.
η Ελλάδα έρθανε ο Κόρიშκας, οι ανεψώσat. Πρώτον, συφτάν πολύ έρχοτανε, άμα εσύ καλόν εντό έρθες να τερείς εμείς πώς ζούμε, να φωτογραφείς, να πέρς και πας. Ευχαριστούμε βαψέ, πολλά ευχαριστούμε. Τώρα ξέρουμε το γιατί μας πάρθω πως νουνείς. Ξέρω το χωρίο είναι αυτό πιναπές. Τα κορίτσια συνάδεραν ένας δεσκάλτσαεν, ένας εδούλευεν, εκριδόθεν η δουλειάς αβαράσαεν. Σορευάν πα οι ανεψάμ δουλευ, δεβάζ. Στο медицинский ετών για τράβα. Τώρα σε ардинатуранен. Αγλιτών έρδετα, ο λόγων επέμνεν. Αλλά κα διαφοράν και αρμέντσεν, Ρωμαίωσεν, Ίντιανεν, ούλ με έναν άλλο γιουδουρεύκονταν και ζουν. Οι αδελφοί με πολλά βοήθεια επίνεν. Από και καν έρθανε, αρθόξαν, έστειλε μας τι συγγενούς έχασαμε τα, άτο πολλά ασκημονία τεμέν. Να πριμέρ εγώ το στα αδελφιά, τι αδελφοί και λέπω, τι συγγενούς τα αδελφοί τα παιδιά. Να λέω ότι οι αδελφοί, μία να λέπατε και αποθάνω αλλά τη δίνκη, στον κόσμο τη δίνκη θέλω. Απασδά φωτογραφίτσα λέπτσατα. Τα παιδιά μου λέει αδά και εσύ το παιδί που να αφήνεις και πας. Μα έχω το πάσιμο πάει. Μα άχεσα εγώ πάω εδώ. Ναι, θέλω μία να πάω ότι αδελφοί με λέει τα αδελφοί τα παιδιά, άμα το πάσιμο πακέ γολάει.